Υπάρχει το βιβλίο για το οποίο σας λέγαμε, που έρχεται τώρα, τουλάχιστον για μένα, για πρώτη φορά, γιατί παρακολουθώ τις εκδόσεις για παιδιά. Βλέπω και με αφορούν τα βιβλία των παιδιών μου και των φίλων των παιδιών μου και των παιδιών γενικότερα, ένα θέμα που για πρώτη φορά αναδεικνύεται με ιδιαίτερη ευαισθησία από συγγραφέα που δεν χαρακτηρίζει αυτή η ενασχόληση, αλλά είναι γιατρός. Το βιβλίο θα σας ενθουσιάσει. Καλοτυπωμένο, μετράει για ένα παιδί αυτό, καλοεικονογραφημένο, προσεγμένο και όχι τυχαία, με την υπογραφή της Έλενας Τσιτσάμη, που είναι γιατρός, παιδορευματολόγος, η οποία, προσέξτε τώρα, ζει στην Αθήνα, κατάγεται από την όμορφη Θεσσαλονίκη, έχει και άμεση σχέση και θα εξηγηθούμε και με τα δικά μας μέρη. Πάνω απ' όλα όμως είναι και μητέρα. Καλή σας μέρα από το Βόλο, κυρία Τσιτσάμη. Καλημέρα, καλημέρα. Τι ωραίο βιβλίο είναι αυτό που γράψατε. Να είστε καλά, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Κοιτάξτε, είναι πραγματικά το βιβλίο το οποίο ήρθε εμέσως στα χέρια μου και το χάρηκα με την έννοια ότι με πρόλαβε, με βρήκε. Γι' αυτό και ζήτησα μέσα στο καλοκαίρι να μιλήσουμε. Θα θελήσουμε και στο Βόλο να μας δώσετε τη χαρά να το παρουσιάσουμε, γιατί έχει πολλαπλά μηνύματα. Τι ήταν εκείνο? Ευχαριστώ. Πείτε μου, κυρία Τσιτσάμη, που σας έβαλε σε αυτή την λογική να περιγράψετε τα συναισθήματα ενός παιδιού που καλείται να αντιμετωπίσει ένα θέμα υγείας, αλλά και των γύρω και των φίλων και των συνομιλίκων, το πιάνει όλα γενικότερα. Καταρχήν, πιστεύω ότι από τη στιγμή που αποφάσισα να γίνω γιατρός, άρχισα να συνειδητοποιώ τι σημαίνει ιατρική. Καλό και σπάνιο. Ναι. Και η ιατρική δεν είναι μόνο διάγνωση και θεραπεία, είναι φιλοσοφία. Δηλαδή, αν δεν προσεγγίσεις ένα παιδί μέσα από μια φιλοσοφική θεώρηση της ζωής, δεν νομίζω ότι το προσεγγίσεις καλά και δεν νομίζω ότι στο τέλος το θεραπευτικό αποτέλεσμα θα είναι το αναμενόμενο. Και προφανώς πλήρως και ολοκληρωμένο αυτό που θεωρείτε εσείς μες στο μυαλό σας. Ναι, και μιλάμε για χρόνια νοσήματα, τα ρευματολογικά νοσήματα είναι χρόνια νοσήματα, με αποτέλεσμα να μεγαλώνεις μαζί με το παιδί και επιδίωξή σου είναι να παραδώσεις στην ενήλικο ζωή ένα παιδί καθόλου υγιές. Ναι, υπάρχει μια αρτιότητα. Ναι, έτσι προσπάθησα, γιατί και τα παιδιά έχουν δικαιώματα, να γνωρίζουν. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ίσως είναι αυστηρό να αποφασίζει κάποιος μεγαλύτερος για ένα παιδί χωρίς αυτό να είναι ενημερωμένο. Όπως επίσης είναι πολύ δύσκολο να το καθυλώνεις σε ένα κρεβάτι για να το εξετάσεις χωρίς να το έχεις προσεγγίσει και συναισθηματικά. Δηλαδή πρέπει να καταθέσεις πρώτα την ψυχή σου και μετά την ιατρική σου γνώση. Θέτετε πάρα πολλά πράγματα έτσι ώστε το παιδί να αισθανθεί οικία στο περιβάλλον που είναι ξένο γι' αυτό. Ένα νοσοκομείο, ένα ιατρείο είναι ξένο, με αποτέλεσμα να αισθανθεί οικία στο πρόσωπο του θεράποντος ιατρού. Και έχει δικαιώματα. Βάσει σε αυτό στηρίχτηκα, δηλαδή στα δικαιώματα του παιδιού να γνωρίζει. Όμως ένα παιδάκι πώς θα μπορέσεις να εξηγήσεις τι είναι ασθένεια και την ενώσιμα και πώς θα το διαχειριστείς. Για να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Εσείς, κυρία Τσιτσάμη, γιατί διαλέγετε? Είστε παιδίατρος, αλλά έχετε την ειδικότητα, εξειδίκευση, πολύ σωστά το λέτε, της ρευματολογίας, ειδικά στην παιδική ηλικία. Τι ήταν εκείνο που σας οδήγησε σε αυτήν την επιλογή? Να διαλέξω ρευματολογία. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω στη διαδρομή ενός γιατρού συμβαίνουν και τυχαία γεγονότα τα οποία μετά τα υπηρετεί. Η διατριβή μου ήταν σε αυτό το θέμα, να πάρω τις υποτροφίες κάποιες σε δεύτερο χρόνο για να φύγω στο εξωτερικό και έτσι έγινε και ασχολήθηκα με τη ρευματολογία. Το οποίο διαπιστώσατε, γιατί και εγώ κοντά στο βιβλίο σας και με αφορμή τη δική σας κρύβω ειδικότητα, κατάλαβα, γιατί δεν με έχει αγγίξει αυτό το θέμα υγείας ευτυχώς, ούτε εμένα τα παιδιά μου, ότι αυτές οι περιπτώσεις αντιμετωπίζονται, μάλλον παρουσιάζονται και από παιδική ηλικία. Ναι, και από γεννησιμιού. Ακριβώς. Ναι. Γέννηση δεν θα έλεγα, αλλά από έτους μπορεί να παρουσιαστούν. Ναι. Είναι από τις αρρώστιες που ξέρετε, συνάδελφός σας παλιός που δεν υπάρχει στη ζωή έλεγε δεν πεθαίνεις, αλλά αυτά σε πεθαίνουν. Δηλαδή είναι καταστάσεις προφανώς χρόνιες που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Και έρχεται η δική σας λοιπόν ευαισθησία, είστε γιατρός, ειδικότητα παιδίατρος, εξειδίκευση στη ρευματολογία, γίνεστε και μητέρα και προφανώς η επαφή σας με τα παιδιά, είστε στο Αγία Σοφία. Ναι, είμαι στην Πανεπιστημιακή Κλινική, στην πρώτη Πανεπιστημιακή Κλινική, ναι. Πρέπει να τονίσουμε λοιπόν ότι εκεί ουσιαστικά είναι η κεντρικότερη μονάδα ή για κάποιον, δεν είναι, ναι. που έχει στο μυαλό του
οτιδήποτε είναι αφορά στο μονάδα παιδί. παιδιατρικής ρευματολογίας, ναι, στην Πανεπιστημιακή Άρα οι Πανεπιστημιακή περιπτώσεις είναι καθημερινές, είναι πολλές. Ναι. Ουσιαστικά απορροφάτε τις περιπτώσεις. Το μεγαλύτερο ποσοστό της Ελλάδας. Ναι. Τι ήταν αυτό που μέχρι τώρα είδατε? Παιδιά τα οποία πραγματικά αισθανόταν φόβο, αγωνία, άγνοια και το παρουσιάσετε τόσο ωραία νωρίτερα που είπατε ότι έχει το δικαίωμα στη γνώση. Ναι. Πάντα τα παιδιά έχουν μια αγωνία όταν μπαίνουν σε κάτι άγνωστο. Και όταν συναντούν ένα άγνωστο πρόσωπο. Μάλιστα. Όπως επίσης επιφορτίζονται και από την αγωνία των γονέων. Η οποία για να τη διαχειριστούν οι γονείς θέλει πολύ καιρό. Άρα ο θεράπων ιατρός παίζει πολλούς ρόλους, πρέπει να παίξει για να έχει καλό αποτέλεσμα. Πρέπει να παίξει, όπως το Πρέπει να παίξει πολλούς ρόλους. Για να και αληθινούς ρόλους. Έτσι εισαγωγικά να παίξει πολλούς ρόλους. Να παίξει, δεν είναι ηθοποιός ο γιατρός. Να διαχειριστεί πολύ καλά. Να καταθέσει πολλά πράγματα. Ψυχικά, ακόμα και συναισθηματικά. Και αν εσείς το λέτε και το διαμορφώνετε τόσο ωραία λεκτικά, πιστεύετε ότι εσείς και οι συνάδελφοί σας από την πείρα και τη γνώση συνακόλουθα έχετε μάθει να χειρίζεστε, όχι να διαχειρίζεστε, να αντιμετωπίζετε και να στέκεστε κοντά στα παιδιά? Αυτό δεν μπορώ να το κρίνω εγώ. Όχι, δεν λέω για εσάς, λέω γενικότερα. Τελικά όταν είναι κάποιος με ένα παιδί, σκύβει πάνω σε αυτήν την υπόθεση που λέγεται παιδί, του βγαίνει αβίαστα, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Και η επιλογή της ειδικότητας και της παιδιατρικής δεν είναι εύκολη επιλογή. Δεν έχεις έναν ενήλικα απέναντί σου. Πείστε μου λίγο, το πες μου Σοφία, το Σοφία είναι Σοφία γνώση ή Σοφία όνομα? Η Σοφία ήταν πολλά. Ήταν η Σοφία ένα πραγματικό παιδί, το οποίο ταλαιπωρήθηκε πολύ, τώρα είναι καλά. Είναι η Σοφία γιατί ήταν το Αγία Σοφία και είναι Σοφία επειδή είναι φιλοσοφία. Αυτά σκέφτηκα, γι' αυτό σας ρώτησα. Λοιπόν, ήταν ένα όνομα που τέριαζε σε πάρα πολλά και μάλιστα γι' αυτό το επέλεξα. Δεν θα μπορούσα να βάλω ένα διάφορο όνομα. Δεν σας κρύβω ότι αισθάνομαι αυτή την αναδίκηση που λέμε, αυτό που μου λέτε. Και μετά όταν το διακξεκίνησα και το βιβλίο και το παρουσιάσαμε χωρίς να μιλούμε μαζί σας, όταν ήρθε στα χέρια μου, το υπερασπίσου το παιδί, γιατί αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα, και βάλαμε και το τραγούδι, εξαιρετικό, και ξεκινάτε από αυτό. Πέρα από την ιστορία, σε κάθε σελίδα υπάρχουν αναφορές, αυτό που λέμε λόγια σοφά, λόγια καλά, από ανθρώπους που έχουν σκύψει πάνω στην σκέψη, στην έμπνευση και ουσιαστικά στη λογοτεχνία και στην πίεση. Αυτό πώς το οργανώσατε? Αυτό πώς προέκυψε? Προέκυψε μάλλον ήταν θέμα προσωπικό, γιατί εγώ πριν επιλέξω την ιατρική ήθελα να πάω φιλοσοφική. Μα πείτε το τώρα, κυρία Τσιτσάνη, δεν γίνεται αλλιώς. Ήθελα να πάω φιλοσοφική, ήταν αυτή μου η επιθυμία, να υπηρετήσω τη φιλοσοφική ή να ασχοληθώ τουλάχιστον. Έτυχε η ζωή να με φέρει κοντά στην ιατρική, να με οδηγήσει, Είχα περάσει στην ιατρική, τελειώνει η ιατρική και μάλιστα έκανα και πάλι απεγνωσμένες προσπάθειες παίρνοντας το πτυχίο της ιατρικής να πάω να γραφτώ στη φιλοσοφική. Το θέλατε πραγματικά? Το ήθελα πάρα πολύ. Ναι, είχα ασχοληθεί κιόλας. Είχα ασχοληθεί αρκετά. Τα διαβάσματα ήταν αρκετά. Δεν τελειώνουν ποτέ. Αλλά είχαν μαζευτεί αρκετά. Ήθελα πολύ. Και φυσικά το μόνο που με εμπόδιζε ήταν όταν ήταν για να δώσω μετά την ιατρική και την έκπληξη της γραμματείας της φιλοσοφικής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ότι στις κατακτητήριες έπρεπε να δώσω και αρχαία ελληνικά. Όπου τα αρχαία ελληνικά μετά την ιατρική εγώ δεν μπορούσα να τα... Σας θυμίσανε και να έπρεπε στην κυριολεξία, αλλά πώς και να είναι, διαπιστώνω ότι τα παραθέματα δεν αφορούν μόνο τον ελίτη, που οι περισσότεροι ξέρουμε, αλλά μου αρέσει που είναι και Βυζίνος, είναι και Καζαντζάκης, είναι πολλά και καλά. Και εγώ δεν σας κρύβω ότι το διάβασα αμέσως. Το διάβασα για να το διαβάσω και εγώ δυνατά, που μου αρέσει, στην κόρη μου, που είναι 13,5, με αφορμή ακριβώς, επειδή είναι μεγάλο παιδί, και το μεγάλο παιδί έχει να πάρει ακριβώς αυτά. Και όταν με ρώτησε, ξέρετε κάτι, της έδωσα το βιβλίο και της είπα, ρώτα με ό,τι θες για να ρωτήσω. Και με ρώτησε ακριβώς αυτά που σας είπα εγώ. Γιατί, Σοφία, γιατί υπάρχουν τα παραθέματα και γιατί το παιδί αυτό πρέπει να περάσει από τόσες εξετάσεις. Είχε την τύχη να μην περάσει από εξετάσεις. Και έτσι λοιπόν μπήκε στη λογική. Επομένως υπηρετείται πολλούς στόχους και πολλούς σκοπούς μέσα από το βιβλίο. Αυτό διαπίστωσα. Μέσα από ένα παιδί. Υπηρετώ τα παιδιά καταρχήν. Έτσι ακριβώς. Τα παιδιά, γιατί δεν φτάνει μόνο να είσαι γιατρός, είσαι παιδίατρος και είμαι και μάνα. Πάντα όταν έχω μπροστά μου ένα μικρό ασθενή, σκέφτομαι και τα παιδιά μου. Και σκέφτομαι πώς αισθανόταν αυτή η μάνα αν είχε απέναντι τον γιατρό. Παίρνω τη θέση των γονέων. Μην πιάνετε τις πολύ απλές αλήθειες. Παίρνω τη θέση των γονέων και προσπαθώ
να καταλάβω τη φόρτισή τους, την αγωνία τους και προσπαθώ να τη διαχειριστώ όσο το δυνατόν καλύτερα για το καλό της εξέλιξης του παιδιού. Και το καλό της εξέλιξης του παιδιού είναι ότι ένα παιδί και μεγάλο παιδί μαθαίνει τη διαδικασία πώς είναι. Υπάρχει ελπίδα σε εσάς μέσα από το δικό σας βιβλίο, υπάρχει γνώση και πιστεύω ότι αυτό το βιβλίο πρέπει να διαβαστεί από όλους στην κυριολεξία. Γιατί όλοι έχουμε ένα παιδί που δίπλα μας μπορεί να έχει ένα πρόβλημα, μπορεί και το δικό μας το παιδί να έχει πρόβλημα. Σε όλα τα παιδιά με κάποιο πρόβλημα. Επίσης θέλω να πω ότι υπάρχει και γνώση, επιστημονοσύνη, αλλά χωρίς να υπάρχει δύσκολος λόγος. Ένας λόγος πολύ ωραίος. Δεν είναι δυνατόν να... Ναι, αλλά μιλάτε για αξονικό, μιλάτε για υπεροχογράφημα που το παιδί το καταλαβαίνει. Το προσεγγίζω παιδικά, θα έλεγα. Προσεγγίζετε τη γνώση παιδικά και για αυτούς που δεν ξέρουν, όχι μόνο για τα παιδιά.